και του Βουτά κατόπιν των αιτήσεων και το που είχαν συγκεντρώσει οι κάτοικοι των δύο χωριών και των προβλημάτων που το τελευταίο διάστημα αντιμετώπιζαν. Το συγκεκριμένο πρόβλημα χειροτέρευσε την φετινή χρονιά λόγω της λειψιδρίας. Η Οικονομική Επιτροπή, κρίνοντας εξαιρετικής σημασίας στο θέμα, παρέμβαση στο Δημοτικό Συμβούλιο, ομόφωνα, και ερχόμαστε σήμερα να δούμε με ποιο τρόπο, ποια λύση μπορούμε να βρούμε, ώστε τα δύο χωριά που αντιμετωπίζουν μέγα πρόβλημα την φετινή χρονιά, παρακαλώ ησυχία, να μπορέσουν να βρεθούν οι τρόποι εκείνοι ώστε να λυθεί το πρόβλημα το οποίο έχουν. Ο κύριος Σούρας είναι κοντά μας, θα μας βοηθήσει στην προσπάθεια αυτή ανέβρεσης του τρόπου άμεσης επίλυσης του προβλήματος και του δίνω άμεσα το λόγο. Μηχανικό τίποτα. Καλά, ο προϊστάμενος της Οικονομικής Υπηρεσίας θα μας κάνει εισήγηση για τεχνικό θέμα. Δεν είναι θέμα τεχνικό, κύριε Αναστασίου. Είναι θέμα διαδικαστικό. Πώς θα γίνει η διαδικασία. Δεν υπάρχει θέμα τεχνικό. Θα ακούσετε και μετά τα αποφασίσετε. Για σοβαρά θέματα μας σας είδα εδώ πώς γυρίζατε. Αν δεν έχουμε απαντήσει να πείτε να πείτε. Ναι, θα μας κάνει ο κύριος Σούρα. Κύριε Σούρα, για μιλήστε λοιπόν. Δεν είναι θέμα τεχνικό, είναι θέμα διαδικασίας. Πρέπει να μάθετε. Πρέπει να μάθετε. Να μάθετε. Πρέπει να μάθετε. Γιατί ο κόσμος περιμένει από εσάς. Και είναι το θέμα που έχει ζητεί από την Οικονομική Επιτροπή. Και όχι σήμερα εδώ. Γιατί ο κόσμος περιμένει από την νεράκι. Παρακαλώ κύριε Σούρα. Το 14-18 του 84 νόμου διερευνήσεων έργων και τα προεδρικά διατάγματα που ακολούθησαν μετά από αυτό το 609 και το 171 αντιμετωπίζουν σε κάποια άρθρα του τέτοιες καταστάσεις. Ειδικά το προεδρικό διάταγμα 171 του 87, το οποίο ήρθε στο Δήμο μας της Θηλαίας και στους άλλους Δήμους που πιστεύω στις 18 Έκτου του 87, μιλάει για τέτοιες περιπτώσεις, για όπου ρυθμίζονται θέματα για την ορμόδια ενέργειας διαγωνισμών, ρυθμίζονται θέματα επίπληξης και προσδιορίζονται οι περιπτώσεις της απευθείας ανάθεσης έργων, της εκτέλεσης έργων από κατασκευαστικές επιχειρήσεις του ΝΟΤΑ και την εκτέλεση έργων με αυτεπιστασία. Τι λέει λοιπόν το προεδρικό διάταγμα αυτά, εγώ θα σας πω τις δύο περιπτώσεις που αντιμετωπίζουν αυτή την κατάσταση. Η πρώτη περίπτωση που μιλάει για εκτέλεση έργων με αυτεπιστασία και για να εκτελέσεις ένα έργο με αυτεπιστασία, που σημαίνει ότι ο Δήμος προμηθεύεται από το ελεύθερο εμπόριο τα υλικά και εκτελεί τις εργασίες με τα δικά του συνεργεία και τους δικούς του εργάτες. Σε αυτές τις περιπτώσεις της αυτεπιστασίας επιτρέπεται αν ο διαγωνισμός δεν φέρει κανένα αποτέλεσμα, είτε οι προσφορές κριθούν μη ικανοποιητικές από τον κύριο του έργου, αν υπάρχει ανάγκη κατεπίγουσα που προέκυψε από θεομηνία ή ανωτέρω βία και χρειάζεται να αντιμετωπιστεί αμέσως, αν πρόκειται να συνεχιστούν εργασίες μετά από έκδοση του αναλόγου, αν πρόκειται για ειδικό έργο με ειδικές συνθήκες και αν η αξία του έργου δεν υπερβαίνει τα ποσοστά της απευθείας ανάθεσης όπως αναφέρεται στο 14-18. Μπορεί λοιπόν ο Δήμος να εκτελέσει τα έργα με αυτεπιστασία. Κατά την εκτέλεση του έργου με αυτεπιστασία, η οργάνωση, η διεύθυνση των μέσων που απαιτούνται για την εκτέλεση του έργου γίνεται από το Δήμο. Η διευθύνουσα υπηρεσία παρακολουθεί και μπορεί να παρέμβει για τον σκοπό αυτό στην κατασκευή του έργου και γενικά η επίβλεψη γίνεται από το Δήμο. Κατά την αυτεπιστασία, όπως αναφέρεται στο προεδρικό διάταγμα 609, το κυριότερο για την εκτέλεση αυτό είναι κατά την εκτέλεση του έργου, όπως αναφέρει παράγραφος 6, τηρείται
τη δίκη της υπηρεσίας, ημερολόγιο για οποιαδήποτε εργασία απολογιστική γίνεται σε αυτές τις περιπτώσεις. Τι θέλω να πω. Απαραίτητη προϋπόθεση είναι και η μελέτη. Αυτό είναι το πιο σπουδαίο. Το πιο σπουδαίο. Στην οποία μελέτη περιλαμβάνει την προμήθεια υλικών που σας είπα, αν δεν ξεπερνάει το ποσό της απευθείας ανάθεσης που υπάρχει από το Δήμαρχο, τα 15.000, γίνεται με απευθείας ανάθεση και τις εργασίες που προβλέπεται να γίνουν για την εκτέλεση αυτού του έργου. Δηλαδή, μηχανήματα, τόσες ημέρες επί τόσο του μεροκάματο, τόσο, την προσωπική, τους υδραυλικούς, τους εργάτες, πετρέλα, όλα. Τρίτε πρέπει να είναι ημερολόγιο. Αν λοιπόν αυτό τηρηθεί, νομίζω ότι ο σωστότερος και ο γρηγορότερος τρόπος είναι η απευθείας ανάπτυξη. Τώρα, η αντιπιστασία, που πιστεύω ότι είναι γρήγορη και, πώς σας πω, και αποτελεσματική. Όμως, εάν ο προϋπολογισμός της μελέτης ξεπερνάει το ποσό της απευθείας ανάπτυξης των έργων, δηλαδή τα 10.000 συν το ΦΠΑ, τότε χρειάζεται και όλος αυτός ο φάκελος να πάει στο Συμβούλιο Δημοσίων Έργων για έγκριση. Αν είναι κάτω από το ποσό αυτό, δεν χρειάζεται να πάει ο φάκελος στην Επιτροπή Δημοσίων Έργων, στην Επιτροπή Αντίπουτα, διότι ναι, καλώς το κάνετε με αυτή τη πιστασία. Λοιπόν, αυτό ήθελα να σας πω. Εγώ νομίζω ότι το έργο αυτό μπορεί να εκτελεστεί με αυτή τη πιστασία γρήγορα και αποτελεσματικά. Για να δώσουμε και στον κόσμο να καταλάβει και οι δημοτικοί σίγουροι να καταλάβουν. Ο τρόπος της αντεπιστασίας καταρχάς δεν θα ξεπεράσει την προμήθεια των 12.000 ευρώ. Έτσι, για την προμήθεια των συγκεκριμένων, το σωλήνα, δηλαδή τους σωλήνες στους οποίους θα τοποθετηθούμε. Όσον αφορά τις τσάπες, τους εργαλειικούς και δηλαδή το εργατικό θα το βάλει ο Δήμος. Δεν είναι την αιγύδα του γύρου. Θα βάλουμε ένα μηχανικό που θα επιβλέπει το έργο, θα κάνουμε τη στιγμή ημερολόγιο και θα είμαστε έτσι. Αν πάρουμε την απόφαση να εκτελέσουμε και τα δύο τα έργα της αυτοεπιστασίας, δεν θα ξεπεράσουν τα 12.000 ευρώ και τα δύο έργα, δηλαδή 12 το ένα, 12 το άλλο. Μπορεί να είναι και πιο λίγα. Θα το κάνουμε δηλαδή με αυτόν τον τρόπο που μας επιβλέπει αύριο το πρωί να ξεκινήσουμε το έργο. Θα δώσω εντολή εγώ στην τεχνική μου υπηρεσία να μου κάνει μέχρι την Τετάρτη, την Πέμπτη, την τεχνική την μελέτη. Και από εκεί και πέρα θα βαδίζουμε. Θα ορίσω ένα μηχανικό ο οποίος θα επιβλέπει και στα δύο τα έργα. Δηλαδή στην ουσία θα κάνουμε προμήθεια μόνο στους Ελλήνες και τίποτα άλλο. Τις τσάπες και το προσωπικό και τους υδραυλικούς θα τους βάλει ο Δήμος. Έχουμε εξασφαλίσει την ηλεκτροδότηση των συγκεκριμένων. Θα πάρουμε και απόφαση στο Ελληνικό Συμβούλιο, ούτως ώστε σε 2-3 μέρες θα ξεκινήσουν και το πολύ σε μια εβδομάδα να έχουν νερό τα δύο χωριά. Αυτό δεν να προτείνω και ο καθένας από εδώ και πέρα θα πάρει την ευθύνη. Στην αυτοεπιστασία δηλαδή πρέπει να αναφέρει η απόφαση του Συμβουλίου γιατί κάνουμε αυτοεπιστασία. Διότι δεν αυτή τη στιγμή δεν υπάρχει μεγάλο πρόβλημα. Είναι έντονο το πρόβλημα, δεν μπορούσαμε τόσο καιρό να δώσουμε λύση στο πρόβλημα, διότι είχαμε πρόβλημα με τη ΔΕΗ, να δώσουμε ρεύμα για να κάνουμε ίσως, εγώ δεν κοροϊδεύω κανέναν. Και θα δούμε στην πράξη ποιος κοροϊδεύει. Θα δούμε εντός των ημερών ποιος κοροϊδεύει. Και αυτά τα οποία είπες εσύ, και αυτά τα οποία είπες εσύ, σου είπε ο κύριος Σουεψάρτε μελέτη και συμπλήρωσε ο κύριος Πετσής ότι δεν είναι απλή η μελέτη, είναι τεχνική περιγραφή. Την έχετε, σήμερα την μελέτη θα την κάνω, υπάρχει αυτή, μην ανησυχείς. Μην βγάζεις όλη την καρδιά σου. Συρρέμισε, εγώ είμαι ήρεμος. Και σε πρέπει κάποτε να είσαι ήρεμη και κάποτε να μην αητίζεις. Γιατί ο λαϊκισμός έχει πολλά κακά. Πολλά κακά. Λέω την αλήθεια και λέω την πραγματικότητα. Και στο τέλος θα δούμε ποιος θα δικαιωθεί από όλη αυτή την κατάσταση. Εσύ έφερες και είπες ότι θα δούμε αν οι γεωτρήσεις είναι εντάξει. Οι γεωτρήσεις πήγε ο κύριος Σαμπλέξης την άλλη μέρα το πρωί. Λογικά σκεφτόμαι. Όχι, με κοροϊδέψανε.
Τη ήρθε ο κύριος Σαφνέκης στις γεωτρήσεις και τις δύο εκεί που ότι μπορούν την άλλη μέρα το πρωί να τεθούν σε λειτουργία να βγάλουν 35 κυβικά νερό και είναι όλα ok. Αύριο το μεσημέρι θα έχουμε τεχνική περιγραφή και καλώς εφόσον των προγραμμάτων Τετάρτη, Πέμπτη, Παρασκευή θα αρχίσει το συνεργείο του Δήμου οι δύο τσάπες, μία στο Βουτά και μία στην Αυγαριά, να αρχίσει να εκτελεί το έργο για να πιει ο Κοσμάκης νερό. Αφού εκ των προτέρων το Δημοτικό Συμβούλιο πάρει απόφαση και ψηφίσει τις δύο πιστώσεις των 150 ευρώ για να συνδεθεί το ρεύμα. Και ξέρετε πάρα πολύ καλά, κυρία Τσαρούχα, ότι εγώ έκανα πάρα πολλές προσπάθειες. Αλλά σε καμιά περίπτωση δεν μπορεί καμία οικειότητα πλέον νόμιμα να ηλεκτροδοτηθεί. Σε καμία περίπτωση. Και πρέπει ο κόσμος να μάθει την αλήθεια. Κάναμε πολλές προσπάθειες. Για να γίνει η ηλεκτροδότηση σε μια κοινότητα όπως ο κ. Αλεξανδρής είναι δίπλωμα στην ΔΕΗ, χρειάζονται πάρα πολλά πράγματα. Χρειάζεται χρήση γης. Χρειάζεται να πάρει άδεια από την περιφέρεια. Η άδεια από την περιφέρεια δεν υπάρχει κανένας δήμος στην Ελλάδα. Διότι κολλάνε στο ιδιοκτησιακό καθεστώς. Έτσι, αυτό το ξέρω πάρα πολύ καλά. Έχουμε αναθέσει τη μελέτη, είναι όλες οι μελέτες έτοιμες και ακόμα για καμία γεώτρηση δεν έχουμε πάρει χρήση νερού. Άδεια χρήση νερού. Λοιπόν, βρήκαμε έναν τρόπο που το βρήκα μαζί με τη ΔΕΗ και σε αυτό το σημείο δεν πρέπει να μιλήσω άλλο, πρέπει να σταματήσω διότι πώς θα γίνει η δουλειά. Γι' αυτό εγώ υπόσχομαι στους κατοίκους και θα το είχα κάνει μόνος μου αν μπορούσα. Αν δεν πέρναγε το όριο των 12.000 ευρώ που δεν θα το περάσει και είχα μελέτη, θα έδωνα εγώ απευθείας συνάντηση. Και δεν θα είχα κανέναν ανάγκη από τους δημοτικούς συμβούλους να έρθει σήμερα εδώ. Αλλά επειδή είναι θέμα αυτοεπιστασίας τώρα για να γίνει γρήγορα, παρακαλώ τους δημοτικούς συμβούλους να συμπαρασταθούν στους κατοίκους εδώ που δεν έχουν νερό και το πολύ σε 10 μέρες από σήμερα να έχουμε νερό. 1,5 χρόνος μετά που έχει να τεθεί σε γραφείο, πού είναι η μελέτη? Πάλι τα νιάτα χωρίς νερό. Πίνουν νερό, νερό που δεν έχουν στα σπίτια τους. Έχουν νεράκι με σκουλίκια πάλι. Η σκεπαστή, υπάρχει μελέτη, εγκεκριμένη από εδώ το Δημοτικό Συμβούλιο. Πού είναι το νερό? Και πόσες άλλες περιοχές είναι χωρίς με προβλήματα νερού? Άρα να σας πω και το άλλο. Σαν δημοτική αρχή, οι κύριοι εδώ δεν νοιάστηκαν. Έχουν έκθεση στα χέρια τους ότι 4 τοπικά διαμερίσματα, 4 οικισμοί έχουν ακατάλληλο νερό για πόση, από πόσους μήνες. Στα σπιτάκια τους τα έχουν. Είναι, τα ελληνικά είναι ο Άγιος Νικόλαος των Ελληνικών, είναι η Γερακή και το Καστρί. Είπανε τίποτα και ο Κοσμάκης πίνει νερό ακατάλληλο. Τίποτα δεν κάνανε. Έχουν από τον Απρίλη, από τον κύριο ο οποίος κάνει τις αναλύσεις και προτείνει σαν μελέτη να δουν χλωριοπύρες σε πόσα σημεία. Είναι το έτοιμο για να σας επιβεβαιώσετε επί 20 μέρες, ο κύριος Πανούς και ο κύριος Μπύρης προσπαθούν να κάνουν αυτές τις περιβόητες 2 μελέτες. Κύριε Κατούνη, επιβεβαιώστε με, έχουν κάνει και αυτοψία στο χώρο. Συνεχίστε και πείτε στην κυρία Τσαρούχα, παρακαλώ, πόσες προσπάθειες εδώ και 20 μέρες για αυτές τις περιβόητες μελέτες. Αν ρωτήσω τον κύριο Μουσουτζάνη, θα μου τα επιβεβαιώσει αυτό? Κυρία Τσαρούχα, σας παρακαλώ. Παρακαλώ πολύ. Μου είπατε ότι δεν μου είπατε ξανά. Ρώτησα για αν έχουν ρεστεί οι γεωργήσεις των Δήμων. Συμφωνώ να ξεκινήσουμε αύριο. Τα εργαλεία του Δήμου αύριο είναι να βρουν τις 2 περιοχές. Και Βουτά και στην Αυγαριά. Ένα. Συμφωνώ να γίνει. Σας παρακαλώ, ησυχία για να τελειώσουμε. Συμφωνώ. Η πρότασή σας, αυτό είναι το κάνω πρόταση. Αυτό κάνω πρόταση. η πρότασή σας, κατευθείαν. Να γίνει μελέτη βάσει του νόμου όπως είμαστε συμφωνημένοι, να γίνει επικαιροποίηση μελέτης και εφόσον γίνει επικαιροποίηση, μετά θα γίνει η αγορά των υλικών. Από αύριο τα μηχανήματα σκάβουν. Για να γίνει μελέτη, δεν έχει το πράγμα, δεν είναι διαφορετικό. Η πρόταση δικιά μου είναι από αύριο που θα ξεκινήσει. Έχουμε λοιπόν 2 Το έργο θα εκτελεστεί από την πιστασία και τίποτα άλλο. Η πρόταση του Δημάρχου να ξεκινήσουμε από αύριο με αυτεπιστασία. Η πρόταση του κυρίου Αναστασίου είναι να γίνει μελέτη και μετά να πάμε. Όχι, δεν είπα αυτό. Να ξεκινήσουν αύριο τα μηχανήματα. Να ξεκινήσουμε αύριο τα μηχανήματα. Η αγορά των υλικών, μα αφήστε κυρία Πρόεδρε, επιτέλους. Να τελειώσουμε. Θα κατελειώσει. Με παραπάνω και να γίνω σαφή. Αύριο τα μηχανήματα σκάβουν από αύριο, να ξεκινήσει από αύριο μελέτη, να γίνει επικαιροποίηση μελέτης όσο προβλέπει ο νόμος και η επικαιροδούρας
Εάν δεν γίνει μελέτη, αγορά υλικών δεν πιστεύει. Κύριε Παναγιά, Τεξασία, κύριε Μουλιά, κύριε Μουλιά, κύριε Μουλιά. Ωραία. Κύριε Κούτα, Αυτοεπιστασία. Κύριε Καμαράτο, κύριε Κυρπισλίδη, Αυτοεπιστασία. Κύριε Αλεξανδρή, κύριε Βάμη, Αυτοεπιστασία, κυρία Τζαρούχα. Αυτοεπιστασία, ούτως ή άλλως και η ίδια Κύριε Πετσί. Πρέπει να ευχαριστήσουμε πολύ τον κύριο Σωρά, ο οποίος όχι να τον ευχαριστήσουμε γιατί ανήκει σε εκείνους τους οποίους πρέπει να ευχαριστούμε για το ότι μας ενημερώνει πάντοτε με τρόπο άδωνο και πιστεύω ότι το σώσου Σε παρακαλώ. Εγώ θα μείνει χωρίς εδώ. Δεν έχετε μείνει σε λεπτό. Εμένα που βρίζεις θα με καλέσεις να σου φτιάξω τη μελέτη. Η μελέτη έπρεπε να έχει φτιάξει, δεν πρέπει να έχει φτιάξει. Έπρεπε να την έχω φτιάξει, γιατί έχω λάβει καμιά εντολή. Πώς δεν έχει Έχεις πράγμα. ρωτήσει κανέναν αν έχει δώσει εντολή εδώ. Πώς δεν έχει πράγμα. Αυτό σας είπα. Εγώ αυτό σας είπα. Πρέπει να τελειώσω. Ένα-ένα τα πράγματα. Ένα-ένα τα πράγματα. Είσαστε 40 άτομα και πρέπει να δώσετε το δικό του. Να σας πω τώρα ένα. Να τελειώσω. Δεν της έχει πάει κανένας από την τεχνική υπηρεσία παρόν. Άλλο λέω, από την τεχνική υπηρεσία παρόν δεν ήταν κανένας. Τι πράγματα είναι αυτή. Για την άντληση της γεώτρησης υπάρχουν προδιαγραφές. Πρέπει δηλαδή η γεώτρηση να λειτουργεί 48 ώρες, δηλαδή να αποδείξει ότι έχει νερό, να πέσει στα άμυνα, να ξαναδίνει χωρίς καν να έχει κάτι. Πρέπει γίνει αυτό το πράγμα. Τι να επικυρώσει το δημοτικό συμβούλιο. Γιατί Παρακαλώ, νόμιμα και νόμιμα και νόμιμα. Εγώ παρανόμως όλο το δημοτικό συμβουλίο υφίσταμαι να επικυρώσω. Δεν έχω αγαθό εδώ και 12 χρόνια το νερό. Δεν με αφορά τι είπατε. Είπατε και τα άκουσα. Να γίνει μελέτη, να γίνει νόμιμα, να γίνει έτσι. Να δούμε σε μια εβδομάδα. εγώ θα μιλήσω. Ο κύριος Ιβάνιος. Γιάννη, μισό λεπτό. Άκουσα, σας άκουσα. Μπράβο.